Εδώ ραδιοπειρατικός σταθμός της Καψούρας. Κυρίες και κύριοι κουφάλαλοι, νοσοκόμες, τραβεστές και στρατιώτες. Βασικά, καλησπέρα σας να πούμε. Έτσι. Καψούρες και καψούριδες όλου του κόσμου ενωθείτε. Βασικά σας υπενθυμίζω ότι ο ραδιοσταθμός μας εκπέμπει στους 1480 χιλιόσκυλους. Χιλιόκυκλους ήθελα να πω. Για να μας απολαύσετε ωραία και να μας ακούσετε ωραία θα πρέπει και να μας το πιάσετε ωραία. Κούλα, πιάστο να ωραία. Κούλα, θα σου βάλω ένα δίσκο που θα σου κουφαθεί ταυτή. Απ' το στάδι τον Καψούρη στην Κούλα με πολύ αμάν ένα δίσκο του Μιχάλη Μενεδιάτη. Στην καρδιά μου ήρθες γάτι. Ναι Κούλα, είσαι γάτι. Πολύ γάτι, πέτσινο. Και θα σμίξουμε τα πετσιά μας. Στην καρδιά μου ήρθες γάντι. Ένα και να κάνουν δύο, δεν στο ξαναλέω. Στην καρδιά μου ήρθες γάντι. Κάνε ό,τι τρέλα θέλεις. Κάνει κάτι, κάτι ναι σου λέω. Κούλα, υπενθυμίζω το τηλέφωνο. 845-66-62. Έτσι Κούλα, μην ξεχάσεις. Στην καρδιά μου ήρθες γάτι. Βρε Κούλα, πάλι δεν ακούγεται καλά αυτός. Κλείστο. Δεν είναι ένας άλλος σταθμός μέσα. Είναι 5-6 μέρες τώρα. Συνέχεια για σένα, λέει ο τρελός. Όλο Κούλα και Κούλα. Το βλάκα. Με έχει κάνει ρεζίλη σε όλη τη γειτονιά. Κλείστο. Κούλα, περιμένω απάντηση. Πού είσαι, σου υπενθυμίζω το